Στην τελευταία ενότητα θα γίνει μια σύντομη αναφορά στις κυριότερες εφαρμογές των ηλεκτρονικών ισχύως. Ενδεικτικά αναφέρονται οι κυριότερες: AC και DC κινητήρια συστήματα, ευέλικτα συστήματα μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας, συστήματα μεταφοράς υψηλής τάσης συνεχούς, τροφοδοτικά και UPS, διακόπτες και ηλεκτρονόμοι στερεάς κατάστασης, συστήματα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από κυψέλες καυσίμου, συστήματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, συστήματα αποθήκευσης ενέργειας, επαγωγική θέρμανση, ροοστάτες, ηλεκτρικά οχήματα, λαμπτήρες φθορισμού, επιταχυντές σωματιδίων. Τα DC κινητήρια συστήματα απαιτούν γενικά απλούστερα κυκλώματα ελέγχου σε σχέση με τα AC. Ο έλεγχος τους μπορεί να γίνει είτε με ελεγχόμενους ενορθωτές, είτε με διατάξεις περισσότερων βαθμίδων. Οι προδιαγραφές της εφαρμογής καθορίζουν τη μορφή της χρησιμοποιούμενης διάταξης και τα ημιαγωγικά στοιχεία που θα χρησιμοποιηθούν. Τα AC συστήματα απαιτούν πιο πολύπλοκες και σύνθετες διατάξεις ελέγχου, αλλά είναι κατάλληλα για υψηλότερες ταχύτητες, ενώ είναι ελαφρύτερα, φθηνότερα και με χαμηλότερο κόστος συντήρησης. Τα πλεονεκτήματα αυτά έχουν οδηγήσει σε όλο και μεγαλύτερη χρήση των AC κινητηρίων συστημάτων. Τα ευέλικτα συστήματα μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας αποτελούν μια νέα και ταχαίως αναδυόμενη τεχνολογία, με κύριο στόχο την αύξηση της ελεξιμότητας και της ικανότητας μεταφοράς ισχύως στα AC συστήματα μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Το βασικό αντικείμενό τους είναι η αντιστάθμιση της άργης ισχύως με κατάλληλη σύνδεση και αποσύνδεση επαγωγών και χωρητικοτήτων. Δεδομένης της υψηλούς ισχύως, σε τέτοιες διατάξεις χρησιμοποιούνται ευρέως θηρίστορ. Η αντιστάθμιση. Τα συστήματα μεταφοράς HVDC χρησιμοποιούνται για τη μεταφορά υψηλής τάσης DC. Συνεπώς, απαιτούνται διατάξεις ανόρθωσης και αντιστροφής στα άκρα των συστημάτων αυτών, ώστε να επιτευχθεί η διασύνδεση με τα AC συστήματα. Τα HVDC συστήματα χρησιμοποιούνται για δύο βασικούς λόγους. Πρώτον, την οικονομία που προσφέρουν για εναέρια μεταφορά σε μεγάλες αποστάσεις ή για υπόγεια ή υποθαλάσσια μεταφορά ακόμα και σε μικρότερες αποστάσεις. Δεύτερον, τη δυνατότητα εύκολης διασύνδεσης διαφορετικών AC συστημάτων. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι η υποσυζήτηση ζεύξη του συστήματος Κρήτης με το υπηρετικό σύστημα θα αξιοποιεί την HVDC τεχνολογία. Τα DC τροφοδοτικά είναι συνήθως δύο βαθμίδων, με την πρώτη να εκτελεί την ανόρθωση και τη δεύτερη τη μετατροπή στην επιθυμητή DC τάση εξόδου. Τα AC τροφοδοτικά είναι συνήθως τριών βαθμίδων. Προστίθεται μία τρίτη βαθμίδα που αφορά την αντιστροφή. Ανάλογα με τις προδιαγραφές κάθε εφαρμογής, χρησιμοποιούνται διαφορετικές τοπολογίες μετατροπέων. Όσον αφορά τα UPS, αυτά συνδυάζουν τη λειτουργία των τροφοδοτικών με τη χρήση ενός συσσωρευτή και χωρίζονται σε τρεις βασικές κατηγορίες ανάλογα με το πώς αξιοποιούν το συσσωρευτή. Η επιλογή και πάλι εξαρτάται από τις προδιαγραφές της εφαρμογής. Οι διακόπτες και ηλεκτρονόμοι στερεάς κατάστασης βασίζονται σε ημιαγωγικές διατάξεις και ονομάζονται έτσι επειδή δεν έχουν κινούμενα μέρη. Είναι αθόρυβοι, ταχύτεροι και μικρότεροι σε μέγεθος από τους ηλεκτρομηχανικούς, με μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και χωρίς την εμφάνωση εκενώσεων κατά λειτουργία τους. Στα μειονεκτήματά τους συγκαταλέγεται η ύπαρξη ρεύματος διαρροής και το γεγονός ότι παρουσιάζουν μεγαλύτερη αντίσταση κατά την αγωγή και μικρότερη κατά την αποκοπή σε σχέση με τους ηλεκτρομηχανικούς. Άλλο βασικό μειονέκτημα είναι το ότι σε περίπτωση βλάβης, οι διακόπτες στερεάς κατάστασης καταλήγουν συνήθως σε κατάσταση αγωγής, ενώ οι ηλεκτρομηχανικοί σε κατάσταση αποκοπής. Οι κυψέλες καυσίμου χρησιμοποιούν ως καύσιμο το υδρογόνο και το βασικό σχήμα λειτουργίας τους περιέχει και τις διατάξεις ηλεκτρονικών ισχύως, ώστε να παραχθεί τελικά η επιθυμητή AC τάση όπως φαίνεται στο σχήμα. Λόγω της αργής απόκρισής τους, μία δευτερεύουσα πηγή ενέργειας μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να παρέχει ενέργεια κατά τις μεταβατικές καταστάσεις. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στην περίπτωση των φωτοβολταϊκών, απαιτείται λειτουργία αντιστροφής και αυτή γίνεται είτε με διατάξεις δύο επιπέδων, είτε περισσότερων και με παρεμβολή μιας διάταξης υψηλής συχνότητας. Τα αιωλικά συστήματα απαιτούν πιο σύνθετες τοπολογίες που μπορεί να περιλαμβάνουν έλεγχο της γεννήτριας, ομαλή εκκίνηση, συστήματα αντιστάθμισης, HVDC διασύνδεση και άλλα. Γενικά, το σχήμα που ακολουθείται είναι μη ελεγχόμενη ανόρθωση, εξομάλυνση, DC-DC μετατροπή, σε κατάλληλη στάθμη και τέλος αντιστροφή. Συστήματα αποθήκευσης ενέργειας. Η αποθήκευση της ενέργειας μπορεί να γίνεται είτε σε συσσωρευτές, είτε σε υπεραγώγημα ποινία, είτε βραχυπρόθεσμα μέσω της παραγωγής οξυγόνου για χρήση σε κυψέλες καυσίμων. Κάθε εφαρμογή απαιτεί διαφορετικές διατάξεις μετατροπής που βασικά συμπεριλαμβάνουν κάποιο τύπου ανόρθωση και αντιστροφή ώστε να επιτευχθεί η χρήση των μέσων αποθήκευσης. Σε συστήματα επαγωγικής θέρμανσης, η θερμότητα παράγεται από δεινορεύματα που προκαλούνται από ηλεκτρομαγνητική επαγωγή.
Ένας αγωγός που τοποθετείται εντός του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου ενός ποινίου διαρρέεται από δεινορεύματα και συνεπώς ζεσταίνεται χωρίς να απαιτείται επαφή. Οι εφαρμογές αυτές απαιτούν AC διαφορετικών συχνοτήτων ανάλογα με την εφαρμογή. Οι σύγχρονοι ροοστάτες για εφαρμογές φωτισμού είναι αρκετά μικροί ώστε να τοποθετηθούν σε υποδοχή κοινού διακόπτη. Προσφέρουν πρόσθετες δυνατότητες όπως τηλεχειρισμό. Τα παλαιότερα μοντέλα, βασισμένα σε θηρίστορ και Triax, απαιτούσαν φίλτρα για την εκαθάριση των ηλεκτρομαγνητικών παρεμβολών και των ηχητικών οχλήσεων που προκαλούσε η λειτουργία τους. Τα νεότερα μοντέλα, βασισμένα σε IGBT και σε ημιτονοειδή διαμόρφωση εύρους παλμών, έχουν πολύ μικρή παραμόρφωση και δεν προκαλούν παρεμβολές και ηχητική όχληση. Στην κατηγορία των ηλεκτρικών οχήματων συμπεριλαμβάνονται τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, τα τρολέι, τα ηλεκτρικά τρένα αλλά και τα πλοία. Σε κάθε τέτοιο όχημα μπορεί να απαιτείται πληθώρα διαφορετικών μετατροπέων για τα διαφορετικά επιμέρους κυκλώματα που εμπλέκονται στην λειτουργία διαφορετικών εξαρτημάτων. Όσον αφορά τους επιταχύντες σωματιδίων, αυτοί απαιτούν εξαιρετικά ισχυρούς μαγνήτες για την επιταχύνση αλλά και τον έλεγχο της τροχιάς των σωματιδίων. Η σταθερότητα και η ποιότητα της ισχύως που παρέχεται έχει ευθεία επίπτωση στην λειτουργία τους. Διατάξεις ηλεκτρονικών ισχύως, ουσιαστικά ηλεκτρονικά ballast, χρησιμοποιούνται και σε λαμπτήρες φθορισμού, προσφέρουν απλοποίηση του υπόλοιπου κυκλώματος, καθώς δεν απαιτείται εκκίνητης και ανώτερη απόδοση, με μικρότερο θορύβο και χωρίς τις γνωστές διαταραχές στον φωτισμό. Από την άλλη, έχουν σημαντική διαφορά στο κόστος και μικρότερη διάρκεια ζωής για τους λαμπτήρες. Όσον αφορά τα λογισμικά εξομοίωσης κυκλωμάτων ηλεκτρονικών ισχύως, τα πλέον χρησιμοποιούμενα είναι το PSpice και το PSIM. Επιπλέον, διατίθενται αρκετά ακόμα, με πολλά από αυτά να είναι δωρεάν και ανοιχτού κώδικα. Ως πλέον αξιοσημείωτο για εφαρμογές γενικού σκοπού, πρέπει να αναφερθεί το Simulink, που αποτελεί μέρος της MATLAB, και ειδικά η εργαλειοθήκη SimPower Systems. Στο εργαστηριακό μέρος του μαθήματος, οι εκπαιδευόμενοι θα έχουν την ευκαιρία γνωριμίας με συγκεκριμένα λογισμικά εξομοίωσης.